Είσαι η Μάρια. Και η Ελένη. Και ο. Εγώ είμαι ο Βαγγέλης, ήρθα ξόφαλτσα τώρα. Τέλεια. Είμαστε. Ναι, μα χάι παρά, πώς δουλεύετε εδώ. Θέλουμε να μας πείτε τι δώρο θα παίρνατε στη σχέση σας. Εγώ θα το έπαιρνα μία τσάντα για το γραφείο. Τέλειο, πρακτικότατο. Ρολόι. Αθλητικό ή πιο καλό? Αθλητικό. Για κάθε μέρα, σωστή, για να το φοράω όλη μέρα. Και. Ο τοξότης, επειδή μου αρέσουν τα ταξίδια, θα έπαιρνα ένα εισιτήριο για ταξίδια έτσι ώστε να μπορέσουμε να με συνοδεύσει. Τέλεια! Είμαι εδώ με την Βιβί. Αν είστε σε κάποια σχέση. Είμαι, ναι. Τέλεια, και πόσο καιρό? Σχεδόν 4 χρόνια. Αν είχατε επέτειο, τι δώρο θα παίρνατε? Ρολόι. Ωραίο, για να είναι και στην ώρα του τα ραντεβού σας. Είναι, αλλά εντάξει. Είμαι εδώ με την. Αργυρό. Θέλουμε να μας πεις αν έχει σχέση. Έχω. Τέλεια, πόσο καιρό? 1 χρόνο και κάτι. Πιστεύεις τιμάτε την επέτειό σας? Ναι. Τι θα ήθελες να σου κάνει δώρο? Ωραία ιδέα θα ήταν ένα ταξίδι ή κάτι πιο ασυνήθιστο. Κάποια περιποίηση νομίζω θα μου άρεσε, γιατί δεν μου το έχουν κάνει ποτέ σαν δώρο. Τέλεια, πώς να λένε το αγόρι σου? Στέλιο. Στέλιο, ακούς? Σημείωσέ το. Και πουλάμε και βαλίτσες, οπότε μπορείτε να πάρετε και ένα τεράστιο σετ για να τα βάλετε όλα μέσα. Τέλεια, τέλεια, ευχαριστούμε πάρα πολύ.